Λοιπόν μάγκες, κάντε όλοι subscribe στο Mr. Tick. Πρώτον, γεια σας, τι κάνετε, πώς είστε. Κάντε ένα subscribe πριν αρχίσουμε για τις πληροφορίες. Και ακούστε τι θα γίνει. Σε 1 με 2 εβδομάδες, έτσι λέω εγώ, θα ανεβάσουμε ένα τραγούδι με το Mr. Tick. Ένα rap τραγούδι. Έχουμε ετοιμάσει τα beat όλα. Το μόνο που μένει είναι να βάλουμε κάποιες ρυθμίσεις για την ακρόαση. Και κάντε το και αυτού ένα subscribe και εμένα. Και παιδιά, μάλλον θα μπορεί και να βγάλουμε και τραγούδι δεύτερο. Δεν είναι πολύ σίγουρο όμως. Εγώ τώρα θα πάω δημαρχείο του Κορυδαλλού και θα σας πω μετά τι θα γίνει, που θα ξέρουμε σίγουρα. Και αυτές ήταν οι πληροφορίες που σας έδωσα. Τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Κάντε, συγγνώμη που σας το λέω για δεύτερη φορά, αλλά κάντε subscribe, like και κουδουνάκι και θα ανεβάσουμε τραγούδι. Να, εδώ και με φανέλα ρεάλιμα. Τώρα θα πάμε, όποιος θέλει και είναι εγγεγραμμένος, να έρθει στο δημαρχείο να παίξει μαζί μας. Bye!